Αλέξο Σουτ. Διαχείριση πατημένες ιδέες. Δερμάτινα παπούτσια για τον άντρα και τη γυναίκα. Όλα υψηλής ποιότητας από το εργοστάσιό μας. Αλέξο Σουτ. Πλατφόρμες ανατομικά, ψιλοτάκινα, casual, glam. Θα λατρέψεις τα άπειρα σχέδια. Θα ξετρελαθείς με τη μόδα. Θα απογειώσεις τις εξώθους σου. Αλέξο Accessories. Τσάντες, πασμίνες, λαμπερά δώρα. Η πρόκληση στο shopping για εσένα που τα θέλεις όλα. Παλιάσανε τα κολοπεράκια σου. Αγίου Ευθυμίου 10 στη χώρα Μυκόνου. Τηλέφωνο 22 890 78 601. Αλέξο Σουτ. Φόρεσέ τα. Απογείωσέ τα. Τώρα, Αλέξο Σουτ, μοναδικές εκτόσεις. 20, 30.